Δεν θα είμαι ένας κακόμοιρος που σέρνεται πίσω από έναν σύντροφο που δεν τον θέλει και τον απορρίπτει. Δεν θα βγει τίποτα με τα παρακαλετά. Δεν θα βγει τίποτα με το να δηλώνεις πόσο άσχημα νιώθεις, πόσο άσχημα αισθάνεσαι. Ούτε φυσικά με πιο πρωτόγονες συμπεριφορές επιθετικότητας και επιβολής. Ότι εγώ δεν πάω πουθενά, σε μένα θα γυρίσεις, εγώ δεν φεύγω από το σπίτι, ή δεν θα φύγεις εσύ από το σπίτι, ή εγώ θα σου πω τι θα κάνεις. Αυτά είναι εντελώς πρωτόγωνα. Αλλά ακόμη και τα πιο εκλεπτισμένα, που είναι σε παρακαλώ μη με αφήνεις, δεν αντέχω, δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα, υποφέρω, ή κλαίω, ή στεναχωριέμαι, ή παρακαλάω, ή γίνομαι ερωτικός και καλός, ούτε αυτά πιάνουν. Ο ερωτισμός, η ελκυστικότητα προϋποθέτει δύναμη, προϋποθέτει ωραιότητα, μεγαλείο. Κάτι πρέπει να δείξει στον άλλον το οποίο να είναι ελκυστικό.